Για να δούμε τι μας ήρθε με το ταχυδρομείο σήμερα. Για να ανοίξουμε το φάκελο. Περιέργεια, μεγάλη περιέργεια. Ένα βιβλίο πρέπει να είναι. Τι βιβλίο? 1821. Η αρχή. Για να το δούμε λίγο καλύτερα. Ωραίο βιβλίο. Πολύ ωραία εκτύπωση. Ματ φινίρισμα. Ωραίο σχέδιο. Για να δούμε λίγο το ιστορικό. Τι είναι αυτό εδώ, για να δω. Μια επιστολή από τον δημιουργό. Τους δημιουργούς μάλλον. Ευχαριστούμε πολύ για την αγορά το 1801. Εμείς, αλίμονο, εμείς ευχαριστούμε. Θεοφανό, σελιδοδείκτης. Πολύ ωραία. Θεοφανό είναι το προηγούμενο βιβλίο που είχαν εκδώσει. Για να πάμε να δούμε λίγο το ιστορικό. Εδώ έχουμε ωραία σχέδια από τους ήρωες της Ελληνικής Επανάστασης. Πολύ ωραία σχέδια. Ο χάρτης. Ωραίο κόμικ. Πολύ ωραίο κόμικ. Πάρα πολύ ωραίο κόμικ. Πολύ ωραίο φύλλο. Ωραίο δέσιμο. Πολύ ωραίο φύλλο. Σίγουρα αξίζει να το έχει κάποιος στη συλλογή του. Όχι τίποτα άλλο, είναι και οικονομικό. Με πάρα πολύ ωραία σχέδια, αναφορές. Ευχαριστημένος, είμαι πολύ ευχαριστημένος με την αγορά μου. Μπράβο. Συγχαρητήρια στα παιδιά που το δημιούργησαν. Είναι σίγουρα μια πάρα πολύ καλή αγορά που μπορεί να κάνει κάποιος. Μπράβο. Εκπληκτικό. Εκπληκτικό, δεν έχω λόγια.